Μάλιστα. Πολλές οι ατάκες που ακούσαμε από τα παιδιά. Με ειλικρίνεια το σκοτώνει, Ναι, γιατί τα παιδιά πάντα μας λένε την αλήθεια. Άλλοι θέλουν για τους φίλους τους να πάνε σχολείο, άλλοι γιατί έχουν υπενθυμίσει το σχολείο. Κάποια παιδιά θέλουν να μάθουν κιόλας. Θέλω να ξεκινήσω όμως. Είναι μαζί μας η κυρία Μιράντα Σιδεράκη, κοινωνικός επιστήμονας, την οποία καλωσορίζουμε. Ευχαριστώ και να ευχηθώ κάθε επιτυχία για το. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια στο σπίτι μας, ελπίζουμε να σας αρέσει. Βεβαίως, σίγουρα. Πώς σας φαίνεται το φετινό σπίτι? Εξαιρετικό. Το έχουμε φτιάξει ώστε να θυμίζει το σπίτι, γιατί καθημερινά τις περισσότερες ώρες εδώ θα τις περνάμε. Ωραία. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με όλα αυτά που μας είπαν τα παιδιά. Ακριβώς. Πάρα πολύ φυσιολογικές οι απαντήσεις και οι αντιδράσεις των παιδιών. Σου αρέσει το σχολείο, χαίρεσαι, όχι, βαριέμαι κλπ. Απόλυτα φυσιολογικά. Και εδώ να τονίσουμε ότι οι γονείς, ειδικά που έχουν παιδάκια που θα πάνε στην πρώτη τάξη, είτε του νηπιαγωγείου είτε του δημοτικού, στην προσπάθεια να τα προετοιμάσουν για το σχολείο, υπερβάλλουν και φορτώνουν ένα μεγάλο βάρος στα παιδιά. Πρόσεξε πολύ καλά, κομμένον το παιχνίδι, τώρα αρχίζουν τα μαθήματα, αρχίζει το διάβασμα, θα έχεις ώρα να κάνεις τα πράγματα που σου αρέσουν, σοβαρή δουλειά κλπ. Και τούτον κάνει τα παιδιά να νιώσουν αυτόματα κάτι αρνητικό για το σχολείο. Η στάση μας προς τα παιδιά, άσχετα με το τι είπαμε μέχρι σήμερα, θα πρέπει να είναι ότι τι ωραία, πάμε σε ένα καινούριο σχολείο που είναι συνέχεια του περσινού, αν μιλάμε για το δημοτικό, και εκεί θα έχεις τους φίλους σου, θα μπορείς να παίζεις, θα διασκεδάζεις και θα έχεις και μία δασκάλα που θα σε μάθει πάρα πολλά πράγματα. Ο τόνος της φωνής μας, το ύφος μας, τα λόγια μας πρέπει να εκπέμπουν θετικότητα και όχι αυστηρότητα. Άρα η ψυχολογική προετοιμασία θα πρέπει να ξεκινήσει από εμάς τους ίδιους τους γονείς για να πάμε παρακάτω στα παιδιά. Μπράβο. Και εδώ να αναφέρουμε ότι σε καμία απολύτως περίπτωση δεν θα πούμε τίποτα αρνητικό για μας. Αντίθετα, μπορεί να πούμε ότι ξέρεις και εγώ την πρώτη μέρα που θα πήγαινα σχολείο ή τις πρώτες μέρες δεν ήξερα πώς θα ήταν και προβληματιζόμουν, αλλά μετά πήγα εκεί και γνώρισα φίλες, γνώρισα φίλους και ήταν όλα υπέροχα και ερχόταν η δασκάλα και λέει μου πράγματα που δεν τα ήξερα και λέω wow, τι ωραία. Δηλαδή θετικότητα, γιατί είναι σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε ότι σχολείο δεν σημαίνει κάτεργα. Σχολείο μπορεί να είναι ευχάριστη και διασκεδαστική μόρφωση. Νομίζω αυτό που μας έχει μάθει και η δική μας εργασία τουλάχιστον είναι ότι η προετοιμασία είναι το ίμιση του παντός. Σίγουρα. Δηλαδή, θεωρώ ότι αν έχεις κάνει καλή προετοιμασία με το παιδί σου κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού αλλά και όλες τις σχολικές χρονιές της προδημοτικής, τότε δεν ανησυχείς τόσο πολύ για την πρώτη τάξη. Τόσο εμπειρικά θα έλεγα ότι καλλιεργήσαμε αυτόν τον ενθουσιασμό στα παιδιά μας. Δηλαδή, στην αγορά των σχολικών ειδών, στο γεγονός ότι πας σε ένα μεγαλύτερο σχολείο με μεγαλύτερη αυλή. Όσοι μπορούν, γονείς, θα έλεγα ότι είναι καλό και να μας συμβουλεύσει σε αυτό, να επισκεφτούν το σχολείο, να παίξουν στη σχολική αυλή, ώστε το παιδί να εξοικειωθεί, να οικειοποιηθεί αυτό το χώρο. Εγώ το έγνωσα από το παιδί μου ότι πηγαίνοντας σήμερα στο σχολείο, επειδή είχαμε περάσει πολύ χρόνο σε αυτή την αυλή, σε αυτό το χώρο, πήγε με πολύ ενθουσιασμό. Και δεν τον έβλεπα στα μάτια του να αισθάνεται χαμένος. Νιώθει πολύ ωραία. Αυτόν όντως θα του λέει είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και μάλιστα οι γονείς μπορεί όχι την πρώτη-δεύτερη μέρα, γιατί υπάρχει και στο σχολείο ένταση με την αρχή, αλλά οπωσδήποτε θα πρέπει παίρνοντας άδεια να βρουν τον τρόπο να επισκεφθούν το σχολείο και μάλιστα να πούν κουβέντες στα παιδιά, όπως σε περίπτωση που θες να πας στη τουαλέτα, η τουαλέτα είναι απ' εκεί. Αφού πρώτα ρωτήσουν ήδη τους δασκάλους. Εάν είναι το διάλειμμα και θα πας στην κατίνα, η κατίνα είναι εκεί. Και μια έξυπνη κίνηση είναι μπροστά στη δασκάλα να πούν μια κουβέντα όπως και αν χρειαστείς τίποτε, η κυρία Αγγέλα θα είναι εδώ για να σε βοηθήσει. Με τον τρόπο φέρνουν και τη δασκάλα στο φιλότιμο, αλλά δίνουν και το συναίσθημα της ασφάλειας στα παιδιά πως ό,τι χρειαστούν η δασκάλα είναι εκεί για να βοηθήσει. Τελικά, ίσως περισσότερη ανασφάλεια νιώθουμε, Αγγέλα μου, εμείς οι γονείς. Ναι. Εγώ πάντως, παιδιά, το έχω περάσει αυτό με την πρώτη τάξη. Ο γιος μου πάει φέτος Πέμπτη. Δεν είχα αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα. Το κάθε παιδί είναι διαφορετικό, αλλά φέτος που είχα πρωτάκι, η Άννα Χριστίνα μου πήγε με
τόσο ενθουσιασμό, γιατί της το μεταδώσαμε και εμείς από το σπίτι, αλλά και ο αδερφός της. Υπέροχα. Είναι πολύ σημαντικό. Υπέροχα. Ακριβώς. Θα είμαι εδώ όταν με χρειαστείς, θα πας στο παγκάκι εκεί. Και έτσι υπήρχε μια πολύ θετική ατμόσφαιρα. Ήταν κάτι γνώριμο για εκείνη, κάτι με κάποιον τρόπο. Μέσα στο άγνωστο που θα αντιμετωπίσει. Αλλά αυτό που θα ρωτούσα την κυρία Στερά είναι η μετάβαση από το νηπιαγωγείο στο δημοτικό. Εξυπακούει κάποιους καινούριους κανόνες. Ναι, στο νηπιαγωγείο μαθαίναμε να βγαίνουμε έξω όποτε θέλαμε. Δεν υπήρχε κουδούνι. Μπορούσε να πάνε το παιδάκι στην τουαλέτα όποτε ήθελε. Τώρα έχουν θρανία, έχουν βιβλία, έχουν όλα αυτά. Σίγουρα. Πολύ σωστό αυτό που έχεις επισημάνει, Αγγέλα. Και είναι σημαντικό πάλι όχι με τρόπο που φοβίζει το παιδί, να πούμε ότι μα τι ωραία στο νηπιαγωγείο μπορούσε όποτε ήθελε να σηκωθείς από την καρεκλίτσα σου και να κάνεις ένα μικρό περιπατάκι και ήταν εντάξει. Όμως στο δημοτικό, επειδή αν σηκώνονται όλοι, είναι πάρα πολύ δύσκολο, πριν να σηκωθείς, αν θα σηκωθείς, θα ψηλώνεις το χεράκι σου και θα ρωτάς τη δασκάλα. Και εδώ να βάλω μια μικρή παρενθεσούλα. Είναι σημαντικό από τώρα να πούμε στα παιδάκια ότι και θα τις μιλάς στον πληθυντικό της δασκάλας. Για μένα ο πληθυντικός δείχνει πολύ σεβασμό. Άρα θα πεις, ακριβώς. Μπορώ να σηκωθώ, μου δίνετε, μπορώ να σας ρωτήσω, και θα μιλάς με τη δασκάλα. Ό,τι θέλεις, η δασκάλα είναι εκεί για να σε βοηθήσει. Και πάντα μιλάμε στη δασκάλα ευγενικά, με σεβασμό, με ευγένεια και πάντα στον πληθυντικό. Αυτό πρέπει να το πούμε στα παιδιά από την πρώτη μέρα, να τους γίνει βίωμα για να βάλουμε μέσα τους την έννοια του σεβασμού. Και πρέπει να τους δώσουμε και εμείς το παράδειγμα, έτσι. Μπράβο, ακριβώς. Όταν τους πούμε για κάτι που έχει κάνει η δασκάλα, όχι, αυτό δεν ήταν σωστό, τότε τα παιδιά θα καλλιεργήσουν κάτι αρνητικό για τη δασκάλα. Αυτό που μου κάνει εντύπωση και που πρόσεξαμε με την Αγγέλα της διαβάζοντας κάποια πράγματα στις σημειώσεις του για τα πρωτάκια, είναι ότι δίνεις ιδιαίτερη έμφαση στην αυτονομία που πρέπει να δίνουμε ως γονείς στα παιδιά. Ακριβώς. Όχι μόνο ως γονείς, αλλά γιατί πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι νομίζω στην Κύπρο είναι παραδοσιακά συμβαίνει αυτό το πράγμα. Πολλοί γονείς που εργάζονται, τη φροντίδα μετά το μεσημέρι αναλαμβάνουν οι παππούδες και οι γιαγιάδες. Άρα αυτό το στόχο θα έλεγα δεν αφορά μόνο γονείς και παιδιά, αφορά και την εκτενέστερη οικογένεια, την ευθείες τεθή που βοηθούν το παιδί σε αυτή τη διαδικασία. Μου αρέσει το γεγονός ότι στέκεσαι στην αυτονομία που πρέπει να έχει το παιδί όσον αφορά την προετοιμασία της σχολικής του τσάντας, το μάθημά του, ακόμα και το όνομα του που γράφει να είναι από την ίδια γραμμένο. Μίλησε μας λίγο γι' αυτό, γιατί είναι εξαιρετικά σημαντικό. Δυστυχώς δίνουμε έμφαση στο αποτέλεσμα. Και έτσι, χωρίς να το θέλουμε, φτιάχνουμε παιδιά τα οποία νιώθουν ότι αξίζω μόνον αν το καταφέρω τούτον, αν περάσω τις εξετάσεις, αν κάνω κλπ. Εμείς πρέπει να αρχίσουμε να δίνουμε έμφαση στην προσπάθεια και να εκτιμούμε το κάθε θετικό που έχει κάνει το παιδί. Γιατί αν το παιδί είναι συνηθισμένο, μόλις κάνει κάτι, η στάση μας να είναι wow, εξαιρετικό, είτε έγινε με πολύ μικρή ευκολία, είτε με μεγάλη, τότε αν το παιδί δυσκολευτεί ή αποτύχει, θα νιώθει ότι δεν αξίζει. Εμείς πρέπει συνέχεια να δίνουμε έμφαση στο πόσο έχουν βελτιωθεί τα γράμματά σου. Μα θυμάσαι την πρώτη μέρα πώς ήταν και κοίτα τώρα πώς το έκαμε. Πόσες ώρες έκατσες και διάβασες, πραγματικά είσαι εξαιρετικό παιδάκι. Και οτιδήποτε χρειαστεί, το μήνυμα μας πρέπει να είναι διαβάζεις μόνος σου, αλλά εγώ είμαι εδώ. Με την αυτονομία, να πούμε δύο κουβέντες για τη τσάντα. Μέχρι την πρώτη μέρα που πάει το παιδί στο σχολείο, ποτέ δεν του ζητήσαμε να ετοιμάσει καμιά τσάντα. Ούτε τη τσάντα της θάλασσας, ούτε τη τσάντα της εκδρομής, ούτε τίποτα. Και τώρα εντελώς ξαφνικά πρέπει να ετοιμάζει τη τσάντα του σχολείου και να βάζει τόσα πράγματα. Στην αρχή θα δώσουμε το μήνυμα ότι τη τσάντα σου σίγουρα μπορείς να την ετοιμάζεις από μόνος σου. Τις πρώτες μέρες όμως, αν θες, να σε βοηθήσω να βάζουμε μαζί τα βιβλία. Βάλε εσύ μέσα στην κασετίνα σου τα πράγματα σου. Υπέροχα. Αφιέρωσες χρόνο για να τα βάλεις και έκαμες φανταστική δουλειά. Να τα βάλουμε μέσα και μετά, μπράβο, λίγο βαρετή τσαντούλα σου, αλλά
Εσύ είσαι δυνατόν παιδάκι, μπορείς να την πάρεις. Δασκάλες, όταν έγραφα, εδώ να αναφέρουμε ότι έχω γράψει ένα βιβλίο με τίτλο «Το παιδί στο σχολείο», το οποίο βοηθά γονείς που έχουν παιδιά στο που πάνε πρώτη τάξη Δημοτικού Γυμνασίου Λυκείου. Σε κάθε αλλαγή, και νηπιαγωγείου. Μετάβαση, ακριβώς. Αλλά έχει και πάρα πολλές συμβουλές για τον τρόπο διαβάσματος που πρέπει να ακολουθήσουν τα παιδιά. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Το παιδί στο σχολείο» και μπορούν να το πάρουν τηλεφωνώντας μου στο 99 314 312. Αναφέρω το βιβλίο για να πω ότι γράφοντας το είχα μιλήσει με πάρα πολλές δασκάλες για να πιάσω πληροφορίες και με έκπληξη μου άκουσα ότι μέχρι και το τέλος του χρόνου υπήρχαν γονείς που εκκουβαλούσαν τη τσάντα του παιδιού παρόλο που είχε τροχούς μέχρι την τάξη. Υπήρχαν γονείς που φορτώνονταν τη τσάντα στον ώμο και υπήρχαν και περιπτώσεις που μπορούσε γονεί να μπουν μέσα στην τάξη, να ανοίξουν τη τσάντα και να βγάλουν τα βιβλία. Λάθος φρικτό, γιατί με τούτον τον τρόπο το μήνυμα που δίνουμε στα παιδιά είναι ότι δεν σε έχω άξιον ικανό να το κάνεις το πράγμα, γι' αυτό να αναλαμβάνω. Άρα, όπως σωστά έχεις αναφέρει, Θεοδούλε, το θέμα της αυτονομίας πρέπει συνέχεια να μπαίνει. Μπορείς, καταφέρνεις τα. Είμαι εδώ αν με χρειαστείς, αλλά ξέρω ότι μπορείς. Πιστεύω σε σένα. Συνέχεια. Αντιλαμβάνομαι φυσικά ότι, επειδή έχεις κάνει μια παρέθεση, ότι ποτέ δεν είχαμε ζητήσει στα παιδιά μας προηγουμένως να ετοιμάσουν κάτι. Άρα, αντιλαμβάνομαι ότι αν το είχαμε καλλιεργήσει εκ των προτέρων αυτό, δηλαδή από πιο μικρή ηλικία, κάποιες μικρές δουλειές, ηλικιακές ή οτιδήποτε άλλο, ήταν πολύ πιο εύκολο. Πάντως, επειδή πρέπει να πω ότι στο σπίτι μου το έχουμε εφαρμόσει αυτό με τα παιδιά, με τον Σταύρο και τη Χριστίνα, και είναι κάτι το οποίο βλέπω ότι δουλεύει και έχει δίκιο. Και η καλύτερη συζήτηση πολλές φορές προκύπτει όταν έρχονται γονείς με άλλους γονείς και ανταλλάζουν αυτές τις απόψεις. Ή βλέπεις τη συμπεριφορά των δικών τους παιδιών απέναντι στα δικά τους. Ακριβώς, Αγγέλα. Στην ουσία ισχύει το, όπως λέμε, το γνωμικό, δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι. Στην περίπτωση της σχέσης μας με τα παιδιά μας, ισχύει το δείξε μου το γονιό σου να σου πω ποιος είσαι. Είμαστε καθρέφτης στις εκθέσεις που δίνουμε στα παιδιά μας. Και κάνουμε πολύ λάθη, εννοείται. Στο μεγάλο δεν υπάρχει χειρίδιο πώς να γίνεις καλός γονιός. Υπάρχει φυσικά συμβουλευτική παρένεση από εσάς, από πάρα πολλούς που ασχολούνται εκτενέστερα με αυτό. Είναι δύσκολο να είμαστε 24 ώρες γονείς. Ακριβώς, ναι. Αλλά το σίγουρο που λέει, ας πούμε, η εμπειρία είναι ότι ανταλλάζοντας γνώμες και βλέποντας αυτό, προβάλλοντας τον εαυτό σου στο παιδί σου, βλέπεις αν κάνεις καλή δουλειά ή όχι. Και το καλύτερο τελικά που έχω μάθει είναι ότι πολλές φορές εξαντλόμαστε στο να τους υποδεικνύουμε πράγματα. Ενώ τελικά αν γινόμαστε πρότυπα, δηλαδή αθόρυβα, χωρίς να το κάνουμε, του ακολουθούν και είναι εκπληκτικό αυτό το πράγμα. Χωρίς να χρειάζεται να λες τίποτα. Ή μιλάς ήρεμα στη σύζυγό σου, θα μιλά και αυτός ήρεμα στα αδερφή. Αν σε βλέπει να διαβάζεις σε αυτή την ηλικία, θα πάρει και αυτό. Ακριβώς. Και εδώ με το διάβασμα να τονίσουμε ότι τώρα με την τεχνολογία είναι πολύ πιο εύκολο για τα παιδιά να ασχολούνται με τα κομπιούτερ, τα tablets κλπ. Παρά να κρατούν ένα βιβλίο. Και έρχονται γονείς και μου λένε, οφού το παιδί μου είναι πιάσε ποτέ το βιβλίο στο χέρι του. Και όταν ρωτήσω, εσείς τι είδους βιβλία διαβάζετε? Όχι. Εγώ μπροστά στο τάμπλετ. Διαβάζω, ούτε εγώ. Είναι σημαντικό να δίνουμε το παράδειγμα με τη συμπεριφορά μας. Τα παιδιά σήμερα δεν ανέχονται κηρύγματα, διαλέξεις όπως παλιά. Μα εμείς είμαστε τα πρότυπά τους. Ακριβώς. Άρα, επισημάνατε ότι η αυτονομία στα παιδιά είναι πολύ σημαντικό. Είναι εξίσου σημαντικό όμως να αποφεύγουμε κάποιες φράσεις, ειδικά τώρα αυτές τις πρώτες μέρες, οι οποίες χωρίς να το θέλουμε μπορεί και να το κάνουμε. Μπορεί να δυσκολεύουν. Και θα δυσκολέψουν τα παιδιά και στην προσπάθειά μας να τους κάνουμε να νιώσουν διαφορετικά, πιο καλά, πιο θετικά. Φέρνουμε το αντίθετο αποτέλεσμα. Ακριβώς. Όχι να φοβάσαι. Μην νομίζεις ότι θα έρθω να σε πιάσω. Μην αγχώνεσαι. Αρνητικότατες φράσεις που με τον νοητικό προγραμματισμό στέλνουν ακριβώς το αντίθετο μήνυμα και κάνουν το παιδί να αγχώνεται, να φοβάται κλπ. Η στάση μας πρέπει να είναι μια στάση ενθουσιασμού, μια στάση θετικότητας. Άντε τι ωραία, πάει στο σχολείο, όλα να πάνε καλά. Πιστεύω σε σένα, μπορείς, καταφέρνεις, είσαι το πιο τέλειο αγόρι του κόσμου, το πιο υπέροχη κορούδα του κόσμου. Yes. Πρέπει να πω ότι αυτό δεν είναι απλά θετική υποστήριξη και δεν είναι απλά λόγια. Αν έχεις παιδιά και τα εφαρμόζεις, συνειδητοποιείς και βλέπεις ότι ανταποκρίνονται τα παιδιά σε αυτόν τον τρόπο. Σε αυτόν τον τρόπο που προσπαθείς να τους δώσεις να καταλάβουν ότι είμαστε δίπλα σου. Και το πιο συγκινητικό έρχεται, θυμάμαι όταν μου έχεις πει, δεν θα το ξεχάσω, ότι είχε έρθει η νηπιαγωγός. Θυμάσαι που μιλούσαμε στο σπίτι. Και έρθει η νηπιαγωγός και σου είπε.
βλέπω από το παιδί σου, από το πώς συμπεριφέρονται στα παιδιά, πόση αγάπη παίρνει από σένα. Ναι. Είναι πολύ συγκινητικό να σου λέω. Αυτό είναι για την Μιράντα. Πρέπει να σε κεράσουμε. Υπέροχο. Έτσι το έχεις κάνει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Wow, τέλεια. Θα το τυλίξω να το πάρω στην κόρη μου. Γιατί όπως σωστά είπες, σε όλα τα παιδιά. Κάθε ηλικία, έστω και 21, αρέσει ακριβώς, ναι. Εδώ, ευχαριστώ. Επειδή τελειώνει και ο χρόνος μας, αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Σιδερά είναι: είχαμε κάποιες κακές εισαγωγικά συνήθειες τώρα το καλοκαίρι. Έπεφταν αργά, δεν είχαν διάβασμα, παιχνίδι. Πώς τώρα θα τους βάλουμε σε αυτή την καινούργια ρουτίνα και ειδικά τα πρωτάκια μας? Πάλι πάντα με απόλυτη θετικότητα. Υπέροχο. Εδώ Λουκάς, οι εκλογές, Στέφανε, είναι θεϊκές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα ο Λουκάς μπαίνει στο κλίμα το παιδάκια. Είμαστε χαρούμενοι να περιμένω στην κουζίνα. Τέλεια. Τι φτιάχνουμε σήμερα? Ψάρι σε κρούστα παλάτι. Μετά από όλη αυτή την κρεπάλη, τη διατροφική του καλοκαιριού, νομίζω επιστρέφουμε σε πιο light πράγματα. Χάσαμε, τρέχουμε. Έχει ένα μήνυμα. Πάω, έρχεστε. Πες μας, κυρία Σιδερά. Μπράβο, για τη ρουτίνα. Κοιμόμασταν 11 η ώρα. Είμαστε συνέχεια στο παιχνίδι. Αγγέλα μου, θα πας να κοιμάσαι από τις 9 και να αρχίσουμε και τα παιδιά. Περίπου όσον αστείο και φαίνεται. Πάλι δεν θα πούμε με κήρυγμα πρόσεξε, άρχισε το σχολείο και τώρα που άρχισε το σχολείο θα πρέπει να κοιμάσαι. Πάλι με θετικότητα. Τώρα θέλουμε να είμαστε ξεκούραστοι για να μπορούμε να παίζουμε με τους φίλους μας, για να μπορούμε να έχουμε κέφι το πρωί, για να μπορούμε να είμαστε εντάξει στο σχολείο. Δηλαδή, βάζουμε τα θετικά, τους φίλους στο παιχνίδι και μετά μπαίνει και το σχολείο. Και εδώ να βάλω μια παρενθεσούδα για να τονίσω ότι σχολείο δεν σημαίνει κάτεργα, σχολείο δεν σημαίνει δεν διασκεδάζω και σαφώς σχολείο δεν σημαίνει κομμένο το παιχνίδι. Επιστήμονες έχουν δείξει ότι τα παιδιά μαθαίνουν περισσότερα από οτιδήποτε άλλο μέσα από το παιχνίδι. Άρα όσον αφορά το διάβασμα, η στάση μας μπορεί να είναι έλα, κάνε τα μαθήματα σου, αν χρειαστείς οτιδήποτε είμαι εδώ, παρόλο που εδώ πρέπει να αναφέρω ότι το πρώτο τρίμηνο της πρώτης τάξης του δημοτικού και της πρώτης τάξης του γυμνασίου είναι τα πιο δύσκολα από όλη την ακαδημαϊκή καριέρα, ακόμα και από PhD του Πανεπιστημίου. Άρα αυτόν το τρίμηνο, ο γονιός αν χρειαστεί θα είναι εκεί να διαβάσει με το παιδί, να το στηρίξει, δίνοντας το μήνυμα ότι είναι εκεί και το μήνυμα το γενικό θα είναι να διαβάσουμε τα μαθήματα μας, να τελειώσουμε για να μπορέσεις να παίξεις όπως θέλεις. Με αυτό το αισιόδοξο μήνυμα λοιπόν να κλείσουμε αυτή την κουβέντα, γιατί όταν σας έχουμε μαζί μας βάζουμε πάντα 3 τελείες. Είναι τεράστιο και την επόμενη φορά. Και είναι πολλά πράγματα που έχουμε να πούμε σήμερα, να δούμε, να κάνουμε, αντιλαμβάνεστε. Ευχαριστούμε από καρδιάς. Καλή αρχή σε εσάς. Καλή Ευχαριστώ.